κάνουν οι μέρες, ξέρουν το πιο σωστό. Το ξέρω το μαλάκι. Τι ψελάει εδώ. Έχει ψελάει, δεν ξέρω. Τορπιλοειδός θα το πω. Γιατί εγώ θέλω τα χέξακο. Όκτακο, ρε. Για να τελικά δουλεύει αυτό, τι κάνει. Δεν έχει κόντρα από κάτω. Μπάφωνε. Κόντρα πλακέ. Θα δώσεις κόντρα τώρα. Σας γάμισα. Αυτό τραβάει. Σας γάμισα όλους πάλι. Πολύ ψάχνω. Πήγασε, μάλλον. Γιατί κολυμάει. Για κοιτάξτε παιδιά, πετύχε το φλουρί. Βάνια, Πανιμάγια. Το πετύχαμε. Πανιμάγια. Καταλαβαίνω. Γιατί κολυμάει ο Παρούς. Πανιμάγια. Γιάννη, τον Μπατσόμα είναι ο Παρούς. Γιάννη, Βάνια, Ούζε Πανιμάγια. Παρούς και Καρασό. Το μηχάνημα σκοτώνει. Κάνουμε μαλάκα, το έχω ρυθμίσει και γράφει. Λάτα, ωραία, δεν φίλε, δεν τα ακούς. Τέτοιο, μάσκος. Είναι πάρα πολύ ωραία. Ιβάν. Здравствуйте, γεια σας. Τι σβήγει Ελίζα. Διετών. είναι μια χαρά το πάντα. Κασπάτζι, Κασπαζά. Κασπαζά είναι γελιά. Αυτή πως μου βγάλατε εγώ, Κασπαζά είναι γελιά. Κασπές. Όχι. Είναι παράλουστα. Μπουτρασγένιο. Τάσο. Και μπουτραγένιο. Σεργέη. Φούμπο. Κασπάροφ Μπούμκα. Κύριε Σβητάκη. Το πούντι που παίζει το Blooper Hills, Όχι, Συγχαρητήρια, μπράβο, την πέτυχες. Την πέτυχες, όντως. Ζωή, μπράβο ρε. Πού είναι χρυσοκές. Γιαννάκη το φάει. Το Comquad πώς το πέτυχε τελικά. Γιάννη, ποιο κομμάτι πήρα το puzzle, ρε. Νομίζω Νάζι. Αυτό είναι το αυτό τρώγεται. Ναι, όχι το φύλλο, το μέσα. γιατί Και πρέπει να παχαίνω κι άλλο, δηλαδή. να γίνεις λίγο κουράδι. YouTube, Είναι πολύ ωραία. Έλα ρε, ξάρτη να πούμε. Για να κάνω ωραία το τώρα. Έλα μωρέ. Ωραία. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Ωραίο. Δεν κατάλαβα. Είναι πιο ωραία. Μια χαρά. 2 μέρες ήμουνα. Τι από όλα. Λοιπόν, και τώρα αρχίζουν τα... μπισκοτάκι στο Πα, έτσι. Low bar. Με δυο σας. Κορνιά. Γιάννη, το υπόλοιπο είναι δικό σου. Έχετε γύρω-γύρω. Σκουτάλα. Δεν έχει. Αυτό είναι σαν μαλλίλα. Έχει πολύ γύρω-γύρω. Α, δεν έχει. Δεν είναι ποτέ το δικό μου, Ποιος δεν έχει πάρει άλλο. Εσύ, πώς και τον Τόνι, έλα ρε εσύ. Γιατί? Εντάξει, να μείνει και λίγο για το Γιάννη, ρε παιδιά. Τι θέλει, τρώει, μιλάμε. Και μόνο για σένα. Έχει ρίξει εκεί. Η μαμά σου. Μάνα μου δεν τρώει σοκολάτα. Γιάννη, χάρη στο ψυγείο μου. Γιάννη, έλα. Call now. Έχουμε και κάτι μπάζα στον άλλη μου που δεν έχω πού να τα βάλω γιατί είναι κρίμα. Θα μάθεις τι, πήγες στο μάτι και θα μάθεις να... Έτσι. Γιώργο μας μοιράζεται με τι όταν τα ετοιμάσει. Τόνι, έλα. Σιρήνα. Άρα να κομμάτι. Και πολλές ειρήνες.
Κόψε κανένα κομμάτι. Εγώ δεν πήρα. Ο Γιάννης. Μπορώ. Δεν μπορώ. Δώσε μια κουταλιά. Θα χαλάσει. Θα κάνει σκοτεινά πλάνα και θα φωτίσουμε λίγο. Δώσε ρε. Δεν θέλω. Νερό θέλω βασικά. Το τηλέφωνο του Μάνεση μήπως το έχει κανένα. Το πάμε άνοιξη. Πόσο Μαντά. Θέμης, Μάνεση. Για να εξηγεί κάτι τηλέφωνα από κάτι παρουσιάσεις και δεν θα τις πάρει τηλέφωνα. Πάρα, πάρα.